GSX-R 600 του 2008 διατηρεί τη φιλοσοφία της Suzuki που θέλει τις super sport μοτοσυκλέτες της φιλικές προς τους αναβάτες. Αυτή η κατηγορία, τα SS600, έχουν προσηλωθεί στη χρήση πίστας με αποτέλεσμα να έχουν χάσει τη χρηστικότητά τους στον δρόμο και την καθημερινή ζωή. Εδώ ακριβώς έρχεται η GSX-R 600 να δώσει μαθήματα άνεσης, λογικής εργονομίας και φιλικότητας στη λειτουργία του κινητήρα. Μιλώντας για τον μοτέρ, έχει διατηρηθεί η μέγιστη υποδύναμη των 125 ύπων στις 13.500 στροφές, αλλά έχουν γίνει οι μικρές αλλαγές στα μηχανικά μέρη και οι μεγάλες στην ηλεκτρονική του διαχείριση, που αύξησαν σημαντικά την ροπή από τις μεσαίες στροφές και μετά. Η μικρή σε μέγεθος εξάτμιση έδωσε τη θέση της σε μια σαφώς μεγαλύτερη. Το ρεζερβουάρ έχει αυξημένη χωρητικότητα στα 17 λίτρα, ενώ στα νέα όργανα προσθέθηκε και η ένδειξη επιλογής χάρτη ανάφλεξης που συναντάμε και σε όλα τα υπόλοιπα GSX-R. Αλλαγές είχαμε και στα φρένα, με στόχο την καλύτερη αίσθηση. Οι αναρτήσεις ανήκουν στη Sova και είναι πολυρυθμιζόμενες. Η Suzuki μιλάει για ένα στεγνό βάρος στα μόλις 165 κιλά. Στη δοκιμή μας στο δρόμο εκτιμήσαμε το γεμάτο κινητήρα της GSX-R 600 και την καθόλου ακραία θέση οδήγησης που προσφέρει. Προσφέρει όση άνεση μπορεί να δώσει μια Super Sport 600 κυβικών το 2008. Στη δοκιμή μας στην πίστα Drive Park στη στρωτή Νέου Ρωσίου Θεσσαλονίκης είχαμε τη δυνατότητα να εκτιμήσουμε την καλύτερη ροπή του GSX-R 600 του 08 και τα αναπατρισμένα φετινά φρένα του. Χωρίς να είναι η καλύτερη Super Sport 600 στην πίστα, η Suzuki είναι μία από τις πιο ολοκληρωμένες sport μοτοσυκλέτες στην πολύ εμπορική αυτή κατηγορία, ποντάροντας με την ίδια επιτυχία στη sport χρήση αλλά και στην καθημερινή ζωή.